Δεν είμαστε πια η τράπεζά σου. Η φωνή του πατέρα μου αντίχησε στην τραπεζαρία του Summit Club, κοφτή και ερμηνευτική. Χτύπησε το χέρι του στο τραπέζι, κάνοντας τα κρυστάλλινα ποτήρια να πεταχτούν. Ειλικρινά, Κλόε, αναστέναξε η μητέρα μου, στροβιλίζοντας το κρασί της με ένα βλέμμα βαριεστημένης απογοήτευσης. Ήρθε η ώρα να μάθεις κάποια πραγματική ευθύνη. Τελειώσαμε να χρηματοδοτούμε τη μετριότητα σου. Αντάλλαξαν μια ματιά, ένα κοινό χαμόγελο απόλυτης ανωτερότητας και άφησαν ένα χαμηλό, σκληρό γέλιο. Το απολάμβαναν αυτό. Το τηλέφωνο μου χτύπησε στο τραπεζομάντιλο. Κοίταξα κάτω. Ήταν ένα μήνυμα από τον Άρθουρ, τον διευθυντή του ιδιωτικού οικογενειακού μου ιδρύματος. Το μήνυμα έγραφε: έλαβα αίτηση από τον Στίβεν και την Ντέμπορα Μίτσελ. Ζητούν μηνιαίο επίδομα $20,000. Περιμένω την έγκρισή σας. Κοίταξα την οθόνη. Με διέκοπταν δημόσια, ενώ κρυφά παρακαλούσαν για μετρητά από το ανώνυμο ταμείο μου. Δεν ανοιγόκλεισα τα μάτια μου. Δεν δίστασα. Πληκτρολόγησα μία μόνο λέξη. Απορρίφθηκε. Κλείδωσα το τηλέφωνο και τους κοίταξα στα μάτια. Καταλαβαίνω απόλυτα, είπα. Τα γέλια τους σταμάτησαν αμέσως. Πριν σας πω πως αγόρασα νόμιμα το χρέος των γονιών μου χωρίς να το γνωρίζουν, αφήστε ένα σχόλιο λέγοντάς μου από που ακούτε. Πατήστε το κουμπί εγγραφής, γιατί αυτή είναι η ιστορία για το πως το μαύρο πρόβατο έγινε ο ιδιοκτήτης. Η μητέρα μου έβαλε το χέρι της στην επώνυμη τσάντα της, όχι για να πάρει ένα πορτοφόλι, αλλά για να βγάλει ένα τραγανό σειραμένο έγγραφο. Το έβαλε πάνω στο λευκό τραπεζομάντιλο με την ακρίβεια ενός δικαστή που επιδίδει κλήτευση. Ζητήσαμε από την εταιρεία μου να το συντάξει, είπε, με τη φωνή της να στάζει από ψεύτικη ανησυχία. Είναι ένα συμβόλαιο αποπληρωμής. Με βάση το μισθό σου, ως νεότερος αναλυτής, έχουμε υπολογίσει ένα πρόγραμμα πληρωμών που δεν θα έπρεπε να σε οδηγήσει σε χρεοκοπία, αρκεί να σταματήσεις να κάνεις διακοπές και να τρως έξω. Κοίταξα την εφημερίδα. Ήταν παράλογο. Απαιτούσαν $24,000 συν 4% τόκο για αυτό που αποκαλούσαν οικογενειακή βοήθεια την τελευταία δεκαετία. Είχαν απαριθμίσει τα πάντα. Τα ιδιαίτερα μαθήματα όταν ήμουν 12 ετών, την προκαταβολή για το πρώτο μου διαμέρισμα, ακόμη και την επίγουσα επισκευή του αυτοκινήτου πριν από 3 χρόνια. Ο πατέρας μου ήπιε μια γουλιά από το κάμπαρνετ των $300. Το κάνουμε αυτό για το καλό σου, Κλόι. Πρέπει να μάθεις την αξία $1. Δεν μπορείς απλώς να ζεις με $86,000 το χρόνο και να περιμένεις να σε πιάσουμε όταν πέσεις. 86,000, αυτός ήταν ο μισθός που τους είπα ότι έπαιρνα. Ήταν ο μισθός ενός νεότερου αναλυτή σε μια εταιρεία μεσαίου επίπεδου. Ήταν ένα ψέμα που διατηρούσα για 5 χρόνια. Τους παρατήρησα, τους ανέλησα πραγματικά για πρώτη φορά μετά από πολύ καιρό. Παρατήρησα τα φανταχτερά ρολόγια, τα λογότυπα των εμπορικών σημάτων κολλημένα στα ρούχα τους, το απεγνωσμένη ανάγκη να σε δουν οι σερβιτόροι και οι άλλοι θαμώνες. Υπάρχει μια ψυχολογική έννοια που μελέτησα όταν άρχισα να βγάζω πραγματικά χρήματα. Είναι το παράδοξο του κρυφού πλούτου. Οι γονείς μου ανήκουν στη σχολή σκέψης που λέει ότι ο πλούτος πρέπει να φωνάζει για να είναι αληθινός. Αν τον έχεις, τον δείχνεις. Αγοράζεις το πιο θορυβώδες αυτοκίνητο, το μεγαλύτερο σπίτι και το πιο ακριβό κρασί επειδή χρειάζεσαι τον κόσμο για να επικυρώσει την ύπαρξή σου. Αλλά είχα μάθει την αντίθετη αλήθεια στο ήσυχο βουητό των αιθουσών σερβιτόρων και των αιθουσών συναλλαγών. Η πραγματική δύναμη ψιθυρίζει. Η πραγματική δύναμη είναι βαρετή. Αν μοιάζεις με απειλή, οι άνθρωποι χτίζουν άμυνες εναντίον σου. Αλλά αν μοιάζεις με βότσαλο, σε κλωτσάνε στην άκρη και ξεχνούν ότι υπάρχεις. Και τότε ακριβώς μπορείς να τους κατέχεις. Δεν θύμωσα με το συμβόλαιο. Δεν το έσκισα ούτε τους πέταξα κρασί στα μούτρα. Αυτό θα τους έδινε τη συναισθηματική αντίδραση που λαχταρούσαν. Ήθελαν ένα ξέσπασμα. Ήθελαν να με δουν να σπάω για να νιώσουν δυνατοί. Ανταυτού, έκανα σήμα στο σερβιτόρο. Πλησίασε νευρικά, νιώθοντας την ένταση. Ο πατέρας μου άπλωσε το χέρι του για το δερμάτινο φάκελο με τους λογαριασμούς, έτοιμος να κάνει τη συνηθισμένη του δουλειά. Τελετουργικό στεναγμού για την τιμή πριν την πληρώσω για να εδραιώσω την κυριαρχία μου. Άρπαξα τον φάκελο πριν προλάβει να τον αγγίξει το χέρι του. Το έχω αυτό, είπα ήσυχα. Μην είσαι γελία, Κλόι, είπε απότομα ο πατέρας μου. Δεν μπορείς να αντέξεις οικονομικά ένα δείπνο στην κορυφή. Άφησε το κάτω. Τον αγνόησα. Έβγαλα μια μαύρη μεταλλική κάρτα από το μανίκι μου. Όχι τη χρεωστική κάρτα που σχετίζεται με τον τραπεζικό μου λογαριασμό ως νεότερος αναλυτής, αλλά μια κάρτα τιτανίου που συνδέεται με την ιδιωτική μου εταιρεία χαρτοφυλακίου. Την έβαλα μέσα στον φάκελο και την έδωσα πίσω στο σερβιτόρο. Πρόσθεσε 20%, του είπα. Οι γονείς μου κάθισαν έκπληκτοι σιωπηλοί. Το σενάριο είχε χαλάσει. Η άφραγγη, αγωνιώδης κόρη δεν πληρώνει για το δείπνο των $500. Τι κάνεις,
σφύριξε η μητέρα μου, με τα μάτια της να πετούν τριγύρω για να δουν αν κάποιος παρακολουθούσε αυτή την αναστάτωση στην ιεραρχία. «Φεύγω», είπα. Σηκώθηκα, λιένοντας τις ρητίδες στο σακάκι μου. «Και το δέχομαι αυτό». Πήρα το συμβόλαιο αποπληρωμής και το έβαλα στη τσάντα μου. Κάθισε, με πρόσταξε ο πατέρας μου, με τη φωνή του να ανεβαίνει. «Δεν τελειώσαμε ακόμα». «Ναι», είπα, με τη φωνή μου σταθερή και μονότονη. «Τελειώσαμε». Βγήκα από την τραπεζαρία χωρίς να κοιτάξω πίσω. Ένιωθα τα μάτια τους να καρφώνουν την πλάτη μου, μπερδεμένοι και έξαλλοι. Αυτή η τεχνική ονομάζεται γκρι λίκνισμα. Είναι μια μέθοδος αντιμετώπισης ναρκισσιστών και τοξικών χειριστών. Γίνεσαι μια γκρίζα πέτρα. Γίνεσαι αδιάφορος. Δεν δείχνεις κανένα συναίσθημα. Δεν δίνεις καύσιμο και κάνεις τον εαυτό σου εντελώς βαρετό μέχρι να χάσουν το ενδιαφέρον τους ή να χάσουν το μυαλό τους προσπαθώντας να σε προκαλέσουν. Για χρόνια, έπαιζα τέλεια τον ρόλο της γκρίζας πέτρας. Ήμουν η βαρετή κόρη, η απογοητευτική κόρη, αυτή με τη μικρή ζωή. Βγήκα έξω στο δροσερό νυχτερινό αέρα και πέρασα την ουρά του παρκαδόρου που έφερνε Πόρσε και Μερσέντες. Περπάτησα μέχρι το βάθος του χώρου στάθμευσης και ξεκλείδωσα το 5χρονο Honda Civic μου. Είχε ένα βαθούλωμα στον πίσω προφυλακτήρα και στα υφασμάτινα καθίσματα. Για τους γονείς μου, αυτό το αυτοκίνητο ήταν σύμβολο της αποτυχίας μου. Για μένα, ήταν το τέλειο καμουφλάζ. Ήταν ένας αόρατος μανδύας. Μπήκα μέσα, γύρισα το κλειδί και οδήγησα προς τον αυτοκινητόδρομο. Καθώς ο ορίζοντας της πόλης εμφανίστηκε, λαμπυρίζοντας από τα φώτα, ένιωσα τους ώμους μου να πέφτουν. Η μάσκα μπορούσε επιτέλους να βγει. Νόμιζαν ότι οδηγούσα σπίτι σε μια γκαρσονιέρα για να κλάψω για το χρέος μου. Δεν είχαν ιδέα ότι οδηγούσα προς τα κεντρικά γραφεία της οντότητας που τώρα κατήχε το οικονομικό τους μέλλον. Ο γκρίζος βράχος επρόκειτο να ανοίξει και δεν ήταν έτοιμη για το διαμάντι μέσα. Τράβηξα το Honda στο στενό σοκάκι πίσω από την καφέ πέτρα στη Λεωφόρο Κοινοπολιτείας. Οι γονείς μου πιστεύουν ότι νοικιάζω το διαμέρισμα 4Β, ένα στενό στούντιο με παράθυρα που έκαναν ρεύματα και σωλήνες που κροτάλιζαν. Αγαπούν αυτό το διαμέρισμα. Ταιριάζει στην αφήγησή τους. Κάθε φορά που επισκέπτονται, σαρώνουν το ξεφλουδισμένο χρώμα και τα ατέρια έπιπλα με ένα βλέμμα ζωφερής ικανοποίησης, τα μάτια τους σχεδόν φωνάζουν: «Βλέπεις, μας χρειάζεται». Δεν ξέρουν ότι δεν πληρώνω ενίκιο. Αγόρασα το κτίριο πριν από 4 χρόνια, μέσω ενός τυφλού καταπιστεύματος. Κρατάω το λόμπι σκόπιμα φθαρμένο και τα φώτα του διαδρόμου χαμηλώνουν αυστηρά προς όφελός τους. Είναι θέατρο. Ανέβηκα τις σκάλες, ξεκλείδωσα τη βαριά σιδερένια πόρτα και μπήκα μέσα. Ο αέρας εδώ ήταν διαφορετικός, φιλτραρισμένος, δροσερός και σιωπηλός. Πέταξα το συμβόλαιο αποπληρωμής στο γυάλινο γραφείο μου και άνοιξα τον φορητό υπολογιστή μου. Η επαλήθευση χρημάτων απαιτούσε 3 βήματα. Βιομετρικά στοιχεία, ένα φυσικό κλειδί και ένας κυλιόμενος κωδικός. Η οθόνη τρεμόπαιξε, λούζοντας το σκοτεινό δωμάτιο με μια απαλή μπλε λάμψη. Ο πραγματικός μου πίνακας ελέγχου φορτώθηκε. Σύνολο περιουσιακών στοιχείων υποδιαχείριση. $360.452.118. Οι γονείς μου νομίζουν ότι είμαι νεότερη αναλήτρια επειδή τους άφησα να το πιστεύουν. Όταν προσπάθησα να εξηγήσω την έρευνά μου για το αλγοριθμικό εμπόριο υψηλής συχνότητας κατά τη διάρκεια του κολεγίου, ο πατέρας μου είπε να σταματήσω να παίζω βιντεοπαιχνίδια και να επικεντρωθώ στην έβρεση συζύγου. Έτσι, σταμάτησα να εξηγώ. Κατασκεύασα το Silencer, ένα μοντέλο τεχνητής νοημοσύνης που προβλέπει μικρομεταβλητότητα στην αγορά ομολόγων. Ενώ μου έκαναν διάλεξη για την τιμή το Lottery, ο κώδικα μου εκτελούσε χιλιάδες συναλλαγές το δευτερόλεπτο, αποκομίζοντας εκατομμύρια από τις ανεπάρκειες της αγοράς. Ελαχιστοποίησα το κύριο χαρτοφυλάκιο και άνοιξα ένα ξεχωριστό υπολογιστικό φύλλο. Το είχα ονομάσει το Parents Return Fund. Αυτά ήταν τα χρήματα για τα οποία φώναζαν στο δείπνο. Το υπολογιστικό φύλλο ήταν ένα απλό βιβλίο 2 στυλών. Στα αριστερά ήταν οι ημερομηνίες και τα ποσά κάθε δανείου που μου είχαν δώσει. $500 για βιβλία, $2.000 για εγγύηση, $3.000 για την επίγουσα επισκευή του αυτοκινήτου. Συνολικό κεφάλαιο $24.000. Στα δεξιά ήταν η τρέχουσα αξία. Συνολικό υπόλοιπο $360.000 για 10 χρόνια. Κάθε φορά που μου έδιναν μια επιταγή, τη συνόδευαν με μια διάλεξη. Κάνε το τέντομα, Κλόι. Θυσιαζόμαστε για σένα, Κλόι. Μην το σπαταλάς αυτό, Κλόι. Δεν ξόδεψα ποτέ ούτε δεκάρα από αυτό. Ούτε ένα σεντ. Ζούσα με ράμεν και νερό βρύσι τα πρώτα χρόνια, ώστε να μην χρειάζεται να αγγίζω τα χρήματά τους. Ανταυτού, κατέθετα κάθε επιταγή σε αυτόν τον ειδικό λογαριασμό συναλλαγών και άφηνα τους αλγόριθμους μου να τρέχουν άγρια με αυτήν. Γιατί? Λόγω της έννοιας του το συναισθηματικό βιβλίο.
Στα χρηματοοικονομικά, κάθε χρέος έχει τόκο. Στις τοξικές οικογένειες, ο τόκος δεν πληρώνεται σε ποσοστιαίες μονάδες. Πληρώνεται με ενοχή, ντροπή και έλεγχο. Ήξερα ότι αν ξόδευα τα χρήματά του σε πραγματικό ενίκιο ή φαγητό, θα τους ήμουν χρεωμένοι για πάντα. Θα επιβεβαίωνα την πεποίθησή τους ότι ήμουν ανίκανοι να επιβιώσω. Έτσι, αντιμετώπισα τα χρήματά τους ως υποχρέωση, όχι ως περιουσιακό στοιχείο. Τα επένδυσα. Τα αύξησα. Κράτησα τα μετρητά, αλλά πλήρωσα το συναισθηματικό τόκο σιωπηλά. Υπέμεινα τις διαλέξεις και τα γουρλώματα των ματιών και τη δημόσια ντροπή επειδή ήξερα ότι τα μαθηματικά λειτουργούσαν υπέρ μου. Αυτός ο λογαριασμός δεν ήταν απλώς χρήματα. Ήταν το τίμημα της αμφιβολίας τους. Κάθε δολάριο σε αυτό το υπόλοιπο των 360.000 δολαρίων αντιπροσώπευε μια στιγμή που με έκανα να νιώθω μικρή. Και τώρα ο λογαριασμός είχε οριμάσει πλήρως. Ήμουν έτοιμη να κλείσω τη θέση. Ετοιμαζόμουν να μεταφέρω τα χρήματα σε ένα λογαριασμό αποθέματος όταν μια ειδοποίηση χτύπησε διακόπτοντας τη σιωπή του δωματίου. Νέο email με υψηλή προτεραιότητα. Αποστολέας, Ντέμπαρα Μίτσαλ, ανώτερη συνεργάτηδα Μίτσαλ & Associates. Θέμα, ειδοποίηση αθέτησης και πρόθεσης δικαστικής διαμάχης. Εγώ το άνοιξα με ένα κλικ. Η μητέρα μου δεν περίμενε μέχρι το πρωί. Είχε πάει κατευθείαν από το εστιατόριο στο γραφείο της. Το email ήταν μια επίσημη επιστολή απέτησης που απειλούσε να με μηνύσει για τα 24.000 δολάρια συν αποζημίωση αν δεν υπέγραφα το συμβόλαιο αποπληρωμής εντός 48 ωρών. Κοίταξα την οθόνη. Απειλούσαν με νομικές ενέργειες εναντίον του μόνου ατόμου στη γη που μπορούσε πραγματικά να του σώσει. Δεν ένιωσα φόβο. Ένιωσα το κρύο, σκληρό κλικ μιας στρατηγικής να κλειδώνει. Πήρα το τηλέφωνό μου και κάλεσα τον Άρθουρ. «Είμαι η Κλόι», είπα όταν απάντησε. Άδειασα το πρόγραμμά μου για αύριο το πρωί. Θα ρευστοποιήσουμε ένα περιουσιακό στοιχείο. Το επόμενο πρωί, ξεκίνησε η επίθεση. Το τηλέφωνό μου άρχισε να δονείται στις 6 το πρωί και δεν σταμάτησε. Δεν ήταν οι γονείς μου. Ήταν πολύ δειλοί για να κάνουν τη βρώμικη δουλειά μόνοι τους τώρα που υπήρχαν νομικές απειλές στο τραπέζι. Ήταν η Άσλεϊ. Η αδερφή μου, η διευθύντρια της γκαλερί τέχνης με το τέλειο χαμόγελο και τη ζωή που επιδοτούνταν εξ ολοκλήρου από το χρέος των γονιών μας, ήταν τώρα το καθορισμένο σκυλί επίθεσης. Άφησα τις 3 πρώτες κλήσεις να πάνε στον τηλεφωνητή. Στην 4η, το σήκωσα. «Τι σου συμβαίνει?» Η φωνή της Άσλεϊ ήταν τσιριχτή, χωρίς τον συνηθισμένο στυλβωμένο τόνο της. «Η μαμά είναι χάλια. Η αρτηριακή πίεση του. Μπαμπά είναι στα ύψη. Έχεις ιδέα πόσο εγωίστρια είσαι?» Έβαλα το τηλέφωνο στο μεγάφωνο και το έβαλα στο κάθισμα του συνοδηγού του Χόντα μου καθώς έμπαινα στον αυτοκινητόδρομο. «Καλημέρα και σε σένα, Άσλεϊ. Μη μου δίνεις αυτή την ήρεμη στάση, Κλόι. Τους ντρόπιασε στην κορυφή. Έφυγες για έναν λογαριασμό. Πλήρωσα τον λογαριασμό». Διόρθωσα σταθερά τη φωνή μου και έδωσα φιλοδόρημα 20%. «Δεν είναι αυτό το θέμα. Τους πέταξες στη βοήθειά τους κατάμουτρα. Απειλούν να σε μηνύσουν, Κλόι. Η μαμά μιλάει σοβαρά. Συντάσσει την κατάθεση σήμερα. Θέλεις πραγματικά να σε μηνύσει η ίδια σου η μητέρα για 24.000 δολάρια. Απλώς ζήτησε συγγνώμη και υπέγραψε το σχέδιο. Δεν είναι τόσα πολλά λεφτά. Δεν έχουν να κάνουν με τα λεφτά. Είπα, και ξέρεις ότι πάντα έχει να κάνει με τα λεφτά. Συμπεριφέρεσαι σαν να είσαι τόσο υπεράνω όλων στο φθηνό σου διαμέρισμα με το φθηνό σου αυτοκίνητο, αλλά εσύ είσαι αυτή που προκαλεί όλο αυτό το δράμα. Απλώς φτιάξε το». Αποσύνδεσα την κλήση. Ένιωσα σαν να έκλεινα μια χαμένη θέση. Δεν είχα την ενέργεια να εξηγήσω στην Άσλεϊ ότι μάλωνε για ψίχουλα ενώ το αρτοποιείο καιγόταν. Έφτασα στην οικονομική περιοχή 30 λεπτά αργότερα. Πάρκαρα το Χόντα σε ένα δημόσιο γκαράζ 3 τετράγωνα μακριά, οι παλιές συνήθειες ξεπεράστηκαν ασταμάτητα και περπάτησα προς το γυάλινο ουρανοξύστη που στέγαζε το οικογενειακό μου γραφείο. Οι φύλακες έγνεψαν καταφατικά καθώς περνούσα. Πήρα το ιδιωτικό ασανσέρ για τον 42ο όροφο. Οι πόρτες άνοιγε σε ένα κομψό μινιμαλιστικό λόμπι που μύριζε εσπρέσο και χρήματα. Ο Άρθουρ με περίμενε στην αίθουσα συνεδριάσεων. Είχε τυπωμένη την ειδοποίηση αθέτηση στο τραπέζι. «Η μητέρα σου έχει επιθετικό επιστολόχαρτο», είπε ο Άρθουρ, σερβίροντας έναν καφέ προς το μέρος μου. Ήταν 60 ετών, άψογα ντυμένος και η μόνη πατρική φιγούρα που είχα ποτέ σεβαστεί. «Της αρέσει να εκφοβίζει», είπα, πίνοντας μια γουλιά. «Νομίζει ότι είμαι μια φοβισμένη 29χρονη νεαρή αναλήτρια που δεν έχει την οικονομική δυνατότητα να πληρώσει δικηγόρο». Ο Άρθουρ γέλασε. «Ξέρει ότι θα μπορούσες να αγοράσεις την εταιρεία της πριν το μεσημεριανό. Νομίζει ότι μετά βίας μπορώ να αγοράσω μεσημεριανό». Κοίταξα ξανά το νήμα. «Κλιμακώνονται, Άρθουρ. Δεν είναι απλώς θυμωμένοι.
Είναι απελπισμένοι. Οι άνθρωποι δεν μηνύουν τα παιδιά τους για πάνω από $24,000 εκτός αν έχουν κρίση ρευστότητας. Αρνήσαμε το αίτημα για επίδομα χθες το βράδυ, μου θύμισε ο Άρθουρ. Αυτό πρέπει να ήταν το έναυσμα. Ακριβώς. Ποντάριζαν σε αυτά τα 20,000 το μήνα. Χωρίς αυτά, είναι κάτω από το νερό. Περπάτησα μέχρι το παράθυρο με θέα την πόλη. Από κάτω μου, χιλιάδες άνθρωποι έτρεχαν σε δουλειές που μισούσαν για να πληρώσουν χρέη που δεν μπορούσαν να αντέξουν οικονομικά. Οι γονείς μου δεν ήταν διαφορετικοί, εκτός από το ότι πίστευαν ότι ήταν θεοί. Τελείωσα, Άρθουρ, είπα, γυρνώντας προς το μέρος του. Τελείωσα να παίζω την όμορφη κόρη. Έχω σταματήσει να είμαι το δίχτυ ασφαλείας που δεν ξέρουν ότι υπάρχει. Κάθισα στο τραπέζι και χτύπησα τη γυάλινη επιφάνεια. Υπάρχει μια έννοια στα οικονομικά που ονομάζεται πλάνη του βυθισμένου κόστους. Είναι η παράλογη συμπεριφορά του να συνεχίζεις να επενδύεις σε μια χαμένη προσπάθεια μόνο και μόνο επειδή έχεις ήδη επενδύσει χρόνο ή χρήματα σε αυτήν. Πετάς καλά χρήματα μετά από κακά, επειδή δεν μπορείς να παραδεχτείς ότι έκανες λάθος. Ο Άρθουρ έγνεψε καταφατικά. Και νομίζεις ότι είσαι η κακή επένδυση. Όχι, είπα ψυχρά. Νομίζω ότι είναι. Έχω περάσει όλη μου την ενήλικη ζωή προσπαθώντας να είμαι αρκετά καλός για αυτούς, προσπαθώντας να τους σώσω από τον εαυτό τους χωρίς να πληγώσω το εγώ τους. Αυτή ήταν η επένδυσή μου και η απόδοση ήταν μηδενική. Στην πραγματικότητα, ήταν αρνητική. Δεν επένδυσαν σε μένα, Άρθουρ. Με αντιστάθμισαν. Πόνταραν στην αποτυχία μου για να νιώσουν ανώτεροι. Και τώρα που η αγορά έχει αλλάξει, θέλουν να αλλάξουν τη θέση τους. Έσπρωξα τη νομική απειλή πίσω στο τραπέζι. Ρευστοποιώ το περιουσιακό στοιχείο. Ο Άρθουρ ισιώσε τη συμπεριφορά του, μεταβαίνοντας από μέντορα σε υπάλληλο. Ποιες είναι οι οδηγίες σου? Εφαρμόστε αυστηρά τους κανόνες του Ιδρύματος, διέταξα. Αν υποβάλουν ξανά αίτηση, το απορρίπτουν. Αν τηλεφωνήσουν, στείλτε τους στο νομικό τμήμα. Και ο Άρθουρ τραβάει τον φάκελο στο Project Summit. Ο Άρθουρ σταμάτησε, καθώς η Shell Company κρατούσε το στεγαστικό δάνειο στην περιουσία τους. Ναι, είπα. Ώρα να ελέγξουμε τα βιβλία. Ο Άρθουρ έγνεψε καταφατικά και έφυγε από το δωμάτιο. Κάθισα μόνος μου στη σιωπή του 42ου ορόφου. Η μητέρα μου ήθελε μια νομική μάχη. Εντάξει. Έπαιζε ντάμα σε μια αίθουσα δικαστηρίου. Ετοιμαζόμουν να παίξω σκάκι με τη ζωή της. Ο Άρθουρ επέστρεψε στην αίθουσα συνεδριάσεων 10 λεπτά αργότερα. Δεν κρατούσε πια καφέ. Κρατούσε έναν κόκκινο φάκελο και η χαλαρή συμπεριφορά καθοδήγησης είχε εξαφανιστεί. Έμοιαζε με τον Καρχαρία που ήταν πριν συνταξιοδοτηθεί για να διαχειρίζεται τα χρήματά μου. «Έχουμε πρόβλημα», είπε, τοποθετώντας τον φάκελο στο γυάλινο τραπέζι. «Και δεν είναι η αγωγή εναντίον σου». «Τι είναι?» ρώτησα, νιώθοντας την αλλαγή στην ατμόσφαιρα. «Είναι εγκληματικό», είπε απλά. Τράβηξα τα αρχεία καταγραφής για το Project Summit. Αυτή είναι η εικονική εταιρεία που χρησιμοποιήσαμε για να αγοράσουμε το προβληματικό στεγαστικό δάνειο των γονιών σας πριν από 2 χρόνια. Καθόμαστε σιωπηλά με αυτό το χρέος, εμποδίζοντας την αρχική τράπεζα να τους κατασχέσει. Δεν ζητήσαμε ποτέ πληρωμή. Απλώς κρατήσαμε τη θέση. «Το ξέρω», είπα. Το ενέκρινα. Λοιπόν, ο Άρθουρ συνέχισε να ανοίγει τον φάκελο. «Φαίνεται ότι οι γονείς σου απελπίστηκαν αφού αρνήθηκε στην άδεια χθες το βράδυ. Πήγαν σε έναν τοπικό δανειστή σήμερα το πρωί για να προσπαθήσουν να αναχρηματοδοτήσουν την περιουσία. Ήθελαν να αποσύρουν $300,000 από ίδια κεφάλαια σε μετρητά. Δεν μπορούν να αναχρηματοδοτήσουν», είπα μπερδεμένος. «Το Project Summit έχει την πρώτη δόση. Καμία τράπεζα δεν θα τους δανείσει μέχρι να εξοφληθεί αυτό το χρέος». «Ακριβώς». Ο Άρθουρ είπε ότι ο νέος δανειστής διεξήγαγε έρευνα τίτλου. «Είδαν την επιβάρυνση από την εικονική μας εταιρεία. Είπαν στους γονείς σου ότι δεν μπορούσαν να εγκρίνουν το νέο δάνειο εκτός αν το Project Summit αποδέσμευε τη δόση». Ο Άρθουρ έβαλε ένα έγγραφο στο τραπέζι. Ήταν ένα σαρωμένο αντίγραφο που ανακτήθηκε από το ψηφιακό σύστημα αρχιοθέτησης του γραμματέα της κομιτείας πριν από λίγα λεπτά. «Αυτό κατατέθηκε στις 9 το πρωί σήμερα». Ο Άρθουρ είπε, «Κοίταξα το χαρτί». Ήταν ένα πιστοποιητικό ικανοποίησης και απαλλαγής από την υποχρέωση καταβολής αδείας. Ανέφερε ότι το χρέος προς την Project Summit Holdings είχε εξοφληθεί πλήρως και ότι το lien στην περιουσία Μίτσελ διαλύθηκε. Στο κάτω μέρος της σελίδας υπήρχε μια υπογραφή. Ήταν υπογεγραμμένο με το όνομα του νόμιμου πληρεξουσίου του Sterling Arthur για τη Shell Company. Αλλά δεν ήταν η υπογραφή του Άρθουρ. Η βρόχη ήταν πολύ μεγάλη. Τα σημεία πίεσης ήταν λάθος. Ήταν μια ασταθής, αλαζονική απόπειρα πλαστογράφησης. Αναγνώρισα αμέσως την καλλιγραφία. Ήταν του πατέρα μου.
Πλαστογράφησαν μια απαλλαγή από την υποχρέωση καταβολής αδείας, ψιθύρισα, και η συνειδητοποίηση με χτύπησε σαν φυσικό χτύπημα. Πλαστογράφησαν ένα έγγραφο για να πούν στη νέα τράπεζα ότι δεν μας χρωστούσαν πια χρήματα, διευκρίνησε ο Άρθουρ. Έσβησαν ένα χρέος 1,2 εκατομμυρίων δολαρίων με μια ψεύτικη υπογραφή, ώστε να μπορέσουν να ξεγελάσουν μια νέα τράπεζα να τις δώσει μετρητά. Κλόι, αυτή δεν είναι απλώς κακή συμπεριφορά. Αυτή είναι τραπεζική απάτη. Αυτή είναι ένα ομοσπονδιακό κακούργημα. Κοίταξα την πλαστογραφημένη υπογραφή. Ο πατέρας μου ήταν τόσο δικαιωμένος, τόσο πεπισμένος για την ασυλία του που πίστευε ότι μπορούσε απλώς να ξαναγράψει τη νομική πραγματικότητα. Επειδή χρειαζόταν χρήματα. Νόμιζε ότι το Project Summit ήταν απλώς μια απρόσωπη εταιρική οντότητα που δεν θα το πρόσεχε. Δεν ήξερε ότι πλαστογραφούσε την υπογραφή της ίδιας του της κόρης. Αν το αναφέρουμε αυτό, είπε ήσυχα ο Άρθουρ, θα πάνε φυλακή. Υποχρεωτικά ελάχιστα. Κοίταξα έξω από το παράθυρο. Η πόλη φαινόταν πιο έντονη, πιο κρύα. Οι γονείς μου δεν ήταν πια απλώς τοξικοί ναρκισσιστές. Ήταν εγκληματίες. Και κρατώντας αυτό το έγγραφο, ήμουν το μόνο πράγμα που στεκόταν ανάμεσα σε αυτούς και σε ένα κατηγορητήριο. Το δίχτυ ασφαλείας είχε εξαφανιστεί. Το είχαν κόψει μόνοι τους. Έκλεισα τον φάκελο. Το χέρι μου δεν έτρεμε. «Μην το αναφέρετε», είπα. «Όχι ακόμα». «Τι θέλετε να κάνετε?» ρώτησε ο Άρθουρ. Σηκώθηκα. «Κανονίστε μια συνάντηση. Τηλεφωνήστε στο γραφείο της μητέρας μου. Πείτε τους ότι είμαι έτοιμος να διαπραγματευτούμε τη σύμβαση αποπληρωμής. Πείτε τους ότι θέλω να συναντηθούμε απόψε». «Πού?» «Το Summit Club». Είπα στο ίδιο τραπέζι. Πήρα τον κόκκινο φάκελο. «Και Άρθουρ, φέρτε το συμβόλαιο». Το Summit Club ήταν πιο δυνατό απόψε. Ένα κουαρτέτο τζαζ έπαιζε στη γωνία, αλλά ο ήχος αισθάνθηκε χιλιόμετρα μακριά. Οι γονείς μου κάθονταν ήδη στο τραπέζι. 14 φαίνονταν νικητές. Η μητέρα μου είχε το πιο στενό της πρόσωπο στην αυτάρεσκη, χαλαρή έκφραση που είχε αφότου διέλυσε ένα νεότερο συνεργάτη. Ο πατέρας μου έριχνε κρασί, με τα χέρια του σταθερά, το πλαστό του προφανώς ξεχασμένο μέσα στην ορμή των επερχόμενων μετρητών. Νόμιζαν ότι είχαν κερδίσει. Νόμιζαν ότι ήμουν εδώ για να παραδοθώ. Περπάτησα προς το τραπέζι. Δεν κάθισα αμέσως. «Λοιπόν», είπε ο πατέρας μου, χωρίς να σηκώσει το βλέμμα του από το ποτήρι του. «Κοίτα ποιος αποφάσισε να είναι λογικός». «Κάθισε, Χλόι», πρόσταξε η μητέρα μου, χτυπώντας την καρέκλα δίπλα της. «Έχουμε το ενημερωμένο συμβόλαιο έτοιμο για υπογραφή». Προσθέσαμε μια ρήτρα για δικηγορικά έξοδα, δεδομένης της ταλαιπωρίας που προκάλεσε σήμερα. Σύρθηκε το σειραμένο έγγραφο προς το σουπλά μου. Κάθισα. Δεν άγγιξα το χαρτί τους. Αντίθετα, άφησα το δερμάτινο χαρτοφυλάκιό μου στο τραπέζι. «Δεν το υπογράφω αυτό», είπα. Από την πλευρά του πατέρα μου, μια θεατρική ανάσα υπομονής που δοκιμάζεται. «Κλόε, τελειώσαμε με τα παιχνίδια. Υπογράψε εσύ ή θα καταθέσουμε την αγωγή αύριο. Και πίστεψέ με, δεν θέλεις τη μητέρα σου ως εχθρό στο δικαστήριο. Δεν νομίζω ότι θέλεις να πας στο δικαστήριο», είπα. «Είναι απειλή αυτό». Η μητέρα μου γέλασε, με έναν κοφτό, δυσπιστικό ήχο. «Με τι χρήματα παίρνεις το μισθό σου ως βοηθός αναλυτή?» «Όχι», είπα με αυτό. Έβαλα το χέρι μου στο χαρτοφυλάκιό μου και έβαλα το πρώτο έγγραφο πάνω στο τραπέζι. Ήταν η κατάσταση του Ταμείου Επιστροφής των Γονέων. «Τι είναι αυτό?» ρώτησε ο πατέρας μου, κοιτάζοντας τους αριθμούς. «Αυτή είναι μια κατάσταση για έναν λογαριασμό που ονομάζεται Ταμείο Επιστροφής των Γονέων», είπα. «Κάθε δολάριο που μου δάνεισες για 10 χρόνια είναι εκεί μέσα. Τα επένδυσα όλα. Το υπόλοιπο είναι 360.000 δολάρια. Η μητέρα μου πάγωσε. «Έχεις 300.000 δολάρια». «Ναι», είπα. Και σκόπευα να στο επιστρέψω μέχρι χθες. Πριν προλάβουν να το επεξεργαστούν, πρόσθεσα το δεύτερο αντικείμενο, τον κόκκινο φάκελο. «Και αυτό», είπα, «είναι το συμβόλαιο του σπιτιού σου». Το πρόσωπο του πατέρα μου γκρίζωσε. «Συγγνώμη. Είμαι ιδιοκτήτης του στεγαστικού δανείου», είπα. Η φωνή μου έπεσε σε έναν ψίθυρο που διέκοπτε την τζαζ μουσική. «Πριν από 2 χρόνια, όταν αντιμετώπιζες κατάσχεση επειδή το γραφείο του μπαμπά αποτύχανε, μια εταιρεία που ονομαζόταν Project Summit αγόρασε το χρέος σου. Νόμιζες ότι σώθηκες από ένα γραφειακό θαύμα. Δεν σώθηκες. Σώθηκες από εμένα. Εσύ, η μητέρα μου, ψιθύρισες, είσαι το Project Summit. Είμαι ο σιωπηλός μέτοχος», είπα. «Είμαι ο ανώνυμος δωρητής τον οποίο έκανες αίτηση χθες το βράδυ για το επίδομα των 20.000 δολαρίων. Και είμαι ο ιδιοκτήτης του σπιτιού που κοιμάσαι αυτή τη στιγμή». Σιωπή. Απόλυτη ασφικτική σιωπή.
Η αλαζονία έβγαινε από τα πρόσωπά τους σαν νερό από ραγισμένο ποτήρι. Φαίνονταν μικροί. Φαίνονταν ηλικιωμένοι. Αλλά ο πατέρας μου τράβλιζε, η φωνή του έτρεμε. Αλλά το λύνε εμείς η αναχρηματοδότηση. Το ξέρω, είπα. Έβαλα το τελικό έγγραφο από πάνω. Το αντίγραφο της πλαστογραφημένης άδειας Λιν. Ξέρω ότι πλαστογραφίσατε την υπογραφή σήμερα το πρωί, είπα. Ξέρω ότι διαπράξατε απάτη σε Ομοσπονδιακή Τράπεζα για να προσπαθήσετε να κλέψετε μετοχές από ένα σπίτι που δεν σας ανήκει νόμιμα. Ο πατέρας μου έβγαλε έναν ήχο σαν πνιγμένο λαχάνιασμα. Η μητέρα μου, η ισχυρή δικηγόρος, κοίταξε το έγγραφο και έκλεισε τα μάτια της. Ήξερε ακριβώς τι σήμαινε αυτό το κομμάτι χαρτί. Σήμαινε φυλακή. Σήμαινε αφαίρεση άδειας. Σήμαινε το τέλος των πάντων. Κλόι, ψιθύρισε η μητέρα μου, απλώνοντας ένα τρεμάμενο χέρι προς το μέρος μου. Κλόι, σε παρακαλώ. Ήμασταν απελπισμένες. Δεν ξέραμε. Δεν ξέρατε ότι ήμουν εγώ, διόρθωσα. Αλλά ξέρατε ότι ήταν έγκλημα. Έσκυψα μπροστά. Η ισχύ στο δωμάτιο μετατοπίστηκε τόσο βία, που σχεδόν ένιωθα την πτώση της πίεσης του αέρα. Δεν ήμουν πια η απογοήτευση. Δεν ήμουν το παιδί. Ήμουν ο δικαστής, το δικαστήριο και ο δήμιος. Απείλησες να με μηνύσεις για $24,000, είπα, με τη φωνή μου ήρεμη, αληθινή, θανατηφόρα, ενώ κρατούσα ένα στεγαστικό δάνειο $1,2 εκατομμυρίων και αποδεικτικά στοιχεία για ένα κακούργημα. Σηκώθηκα. Τους κοίταξα. Τους ανθρώπους που με έκαναν να νιώθω μικρός σε όλη μου τη ζωή. Ήταν τρομοκρατημένοι. Μου ανήκει η καρέκλα στην οποία κάθεσαι. Είπα, μου ανήκει η στέγη κάτω από την οποία κοιμάσαι και αυτή τη στιγμή μου ανήκει η ελευθερία σου. Πήρα το πλαστό έγγραφο. Τελειώσαμε τις διαπραγματεύσεις. Η μητέρα μου έκλαιγε σιγά, με το πρόσωπό της θαμμένο στα χέρια της. Ο πατέρας μου κοίταζε το τραπεζομάντιλο, το πρόσωπό του στο χρώμα της τάχτης. Δεν ήταν πλέον οι γίγαντες της βιομηχανίας ή οι πυλώνες της κοινότητας. Ήταν κατηγορούμενοι που περίμεναν την καταδίκη τους. Δεν πρόσφερα χαρτομάντιλο. Προσφέρθηκα έναν διακανονισμό. Ορίστε οι όροι, είπα, η φωνή μου διέκοπτε τα λυγμούς της μητέρας μου. Ιδρύω ένα ανακλητό ζωντανό καταπίστευμα με άμεση ισχύ. Τα $360,000 από το Ταμείο Επιστροφής Γονέων θα κατατεθούν σε αυτό το καταπίστευμα. Θα μετατραπούν σε μια σταθερή σύνταξη. Ο πατέρας μου σήκωσε τα μάτια του σαν να ήταν σιωπηλός. Μια σύνταξη. Θα λαμβάνετε ένα μηνιαίο επίδομα, συνέχισα. Θα καλύπτει τα ψώνια σας, τους λογαριασμούς κοινής ωφέλειας και έναν μέτριο τρόπο ζωής. Δεν θα έχετε πρόσβαση στο κεφάλαιο. Δεν μπορείτε να δανειστείτε έναντι αυτού. Δεν μπορείτε να το εξαργυρώσετε. Χτυπάω το συμβόλαιο στο τραπέζι. Όσο για το σπίτι, κρατάω τον τίτλο ιδιοκτησίας. Μπορείτε να συνεχίσετε να ζείτε εκεί ως ενοικιαστές κατά βούληση, αλλά η Project Summit διατηρεί την κυριότητα. Αν επιχειρήσετε να αναχρηματοδοτήσετε ξανά ή αν επιχειρήσετε να πάρετε μια πιστωτική γραμμή, θα σας κάνω έξωση. Και το έγγραφο, ψιθύρισε ο πατέρας μου, κοιτάζοντας την πλαστογραφία. Θα κρατήσω το πρωτότυπο σε μια θηρίδα ασφαλείας, είπα. Θεωρήστε το ασφαλιστήριο μου. Εφόσον τηρείτε τους όρους του καταπιστεύματος, παραμένει στο σκοτάδι. Αν με παρενοχλήσετε, με μηνύσετε ή προσπαθήσετε να με εκμεταλλευτείτε ξανά, το παραδίδω στον εισαγγελέα. Τι γίνεται με την Άσλι? Η μητέρα μου ρωτούσε κάθε εβδομάδα. Η Άσλι είναι 34 ετών, είπα. Είναι αποκομμένη. Απόψε, μπορεί να βρει δουλειά ή μπορεί να μάθει να ζει με βάση τις δυνατότητές της. Δεν είναι πλέον δική μου ευθύνη. Σηκώθηκα. Δεν περίμενα να συμφωνήσουν. Δεν είχαν κανένα μοχλό να διαφωνήσουν. Θα ζητήσω από τον Άρθουρ να στείλει τα χαρτιά αύριο, είπα. Μην επικοινωνήσετε μαζί μου προσωπικά. Όλη η επικοινωνία γίνεται μέσω του οικογενειακού γραφείου. Γύρισα και έφυγα. Τους άφησα να κάθονται στο καλύτερο τραπέζι του εστιατορίου, περιτριγυρισμένοι από τα συντρίμμια του δικού τους εγωισμού. Ο πάγκος στάθμευσης περίμενε, αλλά δεν πήγα στο Χόντα. Είχα στείλει μήνυμα στον Άρθουρ νωρίτερα για να το ρημουλκίσουν. Ανταυτού, ένα μαύρο σεντάν έμενε στο ρελαντί στο πεζοδρόμιο. Ο οδηγός άνοιξε την πόρτα και γλίστρισα στο δερμάτινο σαλόνι. Σπίτι, Δεσποινής Μίτσελ, ρώτησε. Ναι, είπα. Το ρετυρέ. Οδηγήσαμε μέσα στην πόλη, ανεβαίνοντας κυριολεκτικά προς τον ορίζοντα. Περάσαμε τον καφέ τοίχο με το ξεφλουδισμένο χρώμα και τα παράθυρα που έκαναν αέρα. Συνεχίσαμε να ανεβαίνουμε ψηλότερα μέχρι που φτάσαμε στο γυάλινο πύργο με θέα το λιμάνι. Πήρα το ιδιωτικό ασανσέρ στον τελευταίο όροφο. Οι πόρτες άνοιγαν στο πραγματικό μου σπίτι, 1188 τετραγωνικά μέτρα σιωπής, γυαλιού και χάλιβα.
Περπάτησα μέχρι το νησί της κουζίνας και άνοιξα το φορητό υπολογιστή μου για τελευταία φορά. Άνοιξα το υπολογιστικό φύλλο με το ταμείο επιστροφής των γονιών μου. $360,000. Το τίμημα της ελευθερίας μου. Δεν ένιωθα λύπη. Δεν ένιωθα ενοχές. Τόνισα τις γραμμές, έκανα δεξί κλικ και επέλεξα διαγραφή. Οι αριθμοί εξαφανίστηκαν. Η οθόνη έμεινε κενή. Έκλεισα τον φορητό υπολογιστή και βγήκα στο μπαλκόνι. Ο άνεμος ήταν κρύος, χάιδευε τα μαλλιά μου στο πρόσωπό μου, αλλά δεν έτρεμα. Κάτω από μένα, τα φώτα της πόλης έκαιγαν σαν εκατομμύρια μικρά αστέρια. Κάπου εκεί κάτω, οι γονείς μου μάθαιναν πώς να ζουν σε μικρό επίπεδο. Πήρα μια βαθιά ανάσα, γεμίζοντας τους πνεύμονές μου με τον αραιό, καθαρό αέρα. Δεν ήμουν πια ο γκέι βράχος. Δεν ήμουν το κρυφό περιουσιακό στοιχείο. Ήμουν απλώς η Κλόη. Και για πρώτη φορά στη ζωή μου, το βιβλίο ήταν ισορροπημένο. Δεν το έκανα για εκδίκηση. Το έκανα για ειρήνη. Αν ποτέ χρειάστηκε να είσαι ο κακός για να σώσεις τον εαυτό σου, κάνε like σε αυτό το βίντεο. Μοιράσου το με κάποιον που χρειάζεται να ακούσει ότι η αξία του δεν είναι θέμα διαπραγμάτευσης. Και κάνε subscribe για περισσότερες ιστορίες από τη σιωπηλή πλευρά της επιτυχίας.